Απανωτά ρωσικά χτυπήματα σε κέριο ουκρανικό στρατιωτικό εξοπλισμό ανακοίνωσε ότι πραγματοποίησε η ρωσική πλευρά και πιο συγκεκριμένα το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας πριν από λίγη ώρα, επιβεβαιώνοντας έτσι τη νέα τροπή που έχει πάρει η σύγκρουση στην Ουκρανία μετά την ουκρανική εισβολή στο Κούρσκ, καθώς όλη η ρωσική οργή που έχει συσσωρευτεί για αυτή την κίνηση των Ουκρανών συνεχίζει να ξεσπάει με αμύωτο ρυθμό πάνω στις ουκρανικές ένοπλες δυνάμεις, που καθημερινά πλέον βρίσκονται αντιμέτωπες με πολύ ισχυρές επιθέσεις ή, αν θέλετε, αντίπεινα. Στο διατάφτα λοιπόν, η μεγαλύτερη ίσως επιτυχία που οι Ρώσοι ανακοίνωσαν ότι κατάφεραν να επιτύχουν τις τελευταίες 24 ώρες είναι ότι η ρωσική πολεμική αεροπορία κατέρριψε 2 ουκρανικά μαχητικά αεροσκάφη Sukhoi 27, ενώ παράλληλα η ρωσική αεράμινα κατέρριψε ένα MiG-29. Η Ουκρανία απόλυσε δηλαδή 3 πολεμικά αεροσκάφη μέσα σε μόλις μία ημέρα και είναι πραγματικά άξιο απορίας πόσα τις έχουν απομείνει πλέον στο πλωστάσιό της. Και φυσικά οι ρωσικές ένοπλες δυνάμεις δεν σταμάτησαν μόνο σε αυτό, αφού χτύπησαν και κατέστρεψαν τρένο που μετέφερε ξένο στρατιωτικό εξοπλισμό, όπως επίσης και μία αποθήκη πυράβλων και όπλων πυροβολικού, καθώς και χώρους αποθήκευσης για μη επανδρωμένα σκάφη, μη επανδρωμένα εναέρια οχήματα, ένα εργαστήριο παραγωγής εξαρτημάτων επιχειρησιακών παύλα τακτικών πυράβλων, καθώς και συγκεντρώσεις εχθρικού ανθρώπινου δυναμικού και στρατιωτικού εξοπλισμού σε 148 περιοχές. Μια πραγματική κόλαση που προκάλεσαν η επιχειρησιακή παύλα τακτική αεροπορία, ρωσικά μη επανδρωμένα εναέρια οχήματα, πυραυλικές δυνάμεις και μονάδες πυροβολικού, που ακατάπαυστα πλέον χτυπούν καθημερινά τους Ουκρανούς. Δεν είναι άλλωστε τυχαίο ότι οι Ρώσοι αξιωματούχοι είχαν δηλώσει μετά τη μαζική ρωσική πυραυλική επίθεση κατά ουκρανικών στόχων ότι η σφοδρότητα των ρωσικών επιθέσεων θα συνεχιστεί και πως θα υπάρξει βαριά τιμωρία για την εισβολή στο Κούρσκ και κυρίως για όλους όσους συμμετείχαν σε αυτήν. Επιστρέφοντας πάντως στην είδηση της κατάρρευσης ακόμα 3 ουκρανικών αεροσκαφών, θα πρέπει να πούμε ότι μάλλον βρισκόμαστε κοντά στην ολοκληρωτική καταστροφή της ουκρανικής αεροπορίας, όσο τουλάχιστον αφορά τα μαχητικά αεροσκάφη που διαθέτει, εξαιρώντας τα δυτικού τύπου F-16, που αυτά φαίνεται ότι μπορούν και τα ρίχνουν και μόνοι τους.